Έσμωσε ο χρόνος και δεν προχωράει. Είναι από τις μέρες που δεν ξημέρωσε. Ο ήλιος σηκώθηκε, φώτισε καλά τον τόπο μας. Αρκετά για να βλέπουμε που πατάμε. Αρκετά για να μας τραβώσει και να κοιτάξουμε πίσω. Να προφυλάξουμε τα μάτια. Μια που κοιτάξαμε, μια που δεν γυρίσαμε το βλέμμα μπροστά ξανά. Κολλήσαμε στις 2 το βράδυ. 23 Ιουνίου. Όπως κοιτάζω, δεν ξέρω αν βλέπω, αν όντως το ζω όλο αυτό. Σε ένα καναπέ ξαπλωμένη σε βλέπω για τελευταία φορά. Η κηδεία δεν πιάνεται. Είσαι πιο ωραία άβαφη, πιο πραγματική. Το πικάπ στο σαλόνι ακούγεται αχνά. Έρχεται από μακριά, απαλά. Κόλλησε η βελόνα και παίζει αναμνήσεις ξανά και ξανά και εδώ στο πάλι. Τελευταία αγκαλιά με το ένα χέρι. Πότε σ' αγκάλιασα τελευταία φορά και με τα 2. Πότε. Τελευταίο φαγητό, παστίτσιο. Τελευταίος τσακωμός. Ότι δεν θα τα καταφέρω, χειρότερος τσακωμός. Τι να πρωτοδιαλέξω. Τελευταίος αγαπώ. Δεν θυμάμαι. Μας το έλεγα αρκετά. Τελευταίο φιλί, συγγνώμη. Μα δεν το έκανα αρκετά. Τα δάκρυα ξεράθηκαν και μπορώ να κοιτάζω τον ήλιο. Προφυλάσσουν τα μάτια, μα πιο πολύ ζημιά μου κάνουν. Σαν τα φτωχά γυαλιά που αγόραζες κρυφά. Φλέγονται τα μάτια μου. Ο ήλιος ζεσταίνει το βραχνιασμένο μου λαιμό. Ευτυχώς που είμαι μόνος μου εγώ και ο Θεός. Αγαπητέ Θεέ, κλαίω πολύ άσχημα όταν είμαι μόνος μου. Σε ευχαριστώ. Σε ευχαριστώ που μου το θύμισες. Η μέρα θα συνεχιστεί. Θα βγάλουμε το μεροκάματο και θα είναι πάντα 2. Και καλοκαίρι. Καμιά φορά θα σέρνω τα πόδια δυνατά, να ενοχλώ τους από κάτω από ζήλια. Άλλες θα τρέχω, άλλες θα ξεχνάω. Χωρίς να λείπω, χωρίς να λείπω, χωρίς να λείπω, χωρίς να λείπω. Σου κρατάω το χέρι όπως ο μπαμπάς σου, σφιχτά. Ντρέπομαι, με δουν οι συμμαθητές μου. 15 χρόνια μετά θα σε πάω θέατρο και δεν θα ντρέπομαι. Τώρα είμαι περήφανος. Λένε ότι ποτέ δεν είναι αργά. Ποτέ δεν είναι αργά και μαλακίες. Άργησα πάρα πολύ. Είναι αργά. Γι' αυτό δεν κοιτάζω μπροστά σήμερα. Γιατί δεν έχει σημασία το σήμερα. Αφού έχασα χρόνια, ας χάσω και μια μέρα. Κι αν στεγνώσουν τα μάτια μου, ας με τυφλώσει ο ήλιος. Έτσι κι αλλιώς όλα είναι άσχημα σήμερα. Όλα. Το πράσινο γρασίδι, οι ανθοί που ξεκινήσαν να σκάνε, μπαίνει η άνοιξη. Παιδιά που χαίρονται δεν έχουν ιδέα, ρε. Όλα είναι μια μαλακία και μισή. Υπόσχομαι να ανακάμψω. Αλήθεια. Αλλά σήμερα, μάνα, άφησε με να την περάσω στην αγκαλιά σου. Ξάπλα και κλαμμένος. Και καλά άρρωστος, να μην πάω αγγλικά. Αύριο, πάλι όλα σκατά θα είναι. Και εσύ δεν θα είσαι εδώ. Θα έχει μείνει η αγάπη. Η αγάπη που δεν έχει εποχή. Από τη στιγμή που θα φυτρώσει μέσα μας, θα υπάρχει για πάντα. Και όποιος δοκιμάσει να την ξεριζώσει θα κόψει τα ίδια του τα χέρια και θα πεθάνει από αιμορραγία. Η αγάπη δεν φυτρώνει κάποια συγκεκριμένη εποχή. Φυτρώνει κάθε στιγμή. Γίνεται γρασίδι ή δέντρο με χοντρά κλαδιά και εμείς την αρπάζουμε και κρεμιόμαστε για να παίξουμε και στο τέλος να πέσουμε στην αυλή μας, ξάπλα και χαμογελαστή.